τελειώσαμε χτες και η κυρία Ειρήνη μας που τόσο μας προσέχει. Απόψε με και χρώματα πολλά και ταξιδέψουμε παρέα με ιστορίες για παιδιά. Θα σας ταξιδέψουμε στο χωριό των ζώων της Λίμνης και εκείνης για να γνωρίσετε τους ήρωες εποχής εκείνης. Μην προσπαθείτε με την λευκή να δείτε όση η φαντασία μας με πείσμα θα μείνει. Αν θα κοιτάτε τώρα τη σκουλά, όλο το όμορφο κορίτσι τη δουλειά. Θα ανακαλύψετε πόσο διαφορετικό από όλα τα organisμούς τελικά μπορούν μέσα να κάνουν πράγματα και τελώνεις με το μάτι της κοντζάς. Ο Λύκος με αγαπάει, με χαμογελάει και με μόνιχε επειδή για να μας κρυφοκοιτά. Θα μάθετε πως ο σύλλογος του Βαλιών μας έκανε μυαλούς και εκτός των μουσεών. Πόσος τριμώνας μας, ο νεροβουβαλητής της παιδιάδας μας, γίνεται ο ποτιστής. Τα χαρούμενα γεράκια που ψηλά μας θεωρεί και το υπέρσιμο λόγο πάντα το πρόθυμο να προσπαθεί. Τα γαϊδουράκια γελάδες και τα πρόβατα έχουν να μας πούν πολλά. Και οι βάτραχοι χοροδοί, τη λαχτάρ τους να μας εκμυστηρευτούν τα κλειστά. Ακόμη θα ακούσετε για το μικρό γρυμπάρι, το κολυμβίκι και το μασαραλαίο κατσουκάκι που πήρε από το σπίτι. Τα ζώα του χωριού μας είναι χρήσιμα πολύ. Προσφέρουν προϊόντα με αξία διατροφική. Προσφέρουν όμως και κάτι πιο σημαντικό, μαθήματα ζωής με χρόνο οικολογικό. Ξέρουν να συνεργάζονται, να βοηθούν, να νοιάζονται, να βρίσκουν λύσεις μαγικές και να τις μοιράζουν. Αυτή λοιπόν η χοροδία πήρε μέρος σε έναν διαγωνισμό και κέρδισε το πρώτο βραβείο. Το έπακρο ήταν ένα ταξίδι στην Ελλάδα για να χαρούν το λαμπερό ήλιο. Συγκεκριμένα θα επισκεπτόταν τη Βόρεια Ελλάδα, τη Σέρας και το στολίδι του νομού, τη Λίμνη και εκείνη. Τα βατραχάκια ήταν η καθαρή λίμνη, γεμάτη με νούφαρα και ψάρια. Βούτυξαν στα νερά της, έκαναν μπάνιο, έφαγαν και τραγούδισαν με τη ψυχή τους. Ξαφνικά, ο μαΐσος της χοροδίας τους ανακοίνωσε ότι θα έρθει και ο πιο μικρός της παρέας ο Χρήστος. Όλα τα βατραχάκια έψαχναν από τον μικρό και φώναξαν συνεχώς το όνομά του. Έψαχναν αρκετές ώρες, ώσπου ένα πιπάδι τους ανακοίνωσε ότι είδε τον Χρήστο να φεύγει σε μια πιο μικρή λιμνούλα, γιατί είχε ένα πανέμορφο νούφαρο και ήθελε να παίξει και αυτό. Τους έπιασε όλους τους φόβους, ώσπου ένα χέρι της λίμνης τους λυπήθηκε και τους υποσχέθηκε πως θα έφερνε γρήγορα τον Χρήστο πίσω. Άρχισε να αγκαδιάζει και οι βάτραχοι τραγουδούσαν λυπημένα, σαν να έλεγαν ένα μυρολόγιο για τον Χρήστο. Αναπάντηχα λίγο πριν το σκοτάδι. Γίνει πυκνό, σταμάτησε στα νερά της λίμνης ένας ηρωδιός παρέα με έναν οδυροπελεκάνο και μια λαγόνα. Τους είπε πως ένα φοιτητήρι είδε τον Χρήστο να προσπαθεί να σωθεί από τα ενίκια ενός προσέφου και ενός παιδίου. Και ότι ο Χρήστος τελικά σώθηκε χάρη σε μια βίδα και σε ένα γυναίο κρυφάρι. Θα τον έφερναν πίσω μια γρόπια και ένα χέρι, γιατί είναι αδύναμος και δεν μπορούσε να κολυμπήσει. Αυτά παθαίνει ο Χρήστος λειτουργιωματικά και κάνει μόνο το κεφαλούδι. Τα βατραχάκια μόλις είδαν από μακριά την πάφη και τις συνοδείες της, άρχισαν να τραγουδούν και να χοροπηδούν και ξεσήκωσαν όλη την κοινοπαλία της λίμνης. Οι κουτσομπόλες πάπιες. Κάποτε σε μια λίμνη που λεγόταν Κεργίνη, ζούσαν κάποιες πάπιες που τους άρεσε να κουτσομπολεύουν τους άλλους. Όπου πήγαινε στη τσάπ, αυτές εκεί. Ήξεραν πάντα. Πού πήγαινε ο ένας, πού πήγαινε ο άλλος, ήξεραν κάθε κίνηση που έκανε κάθε ζώο. Μια φορά, όταν μια πάπια πήγαινε να κουτσομπολεύσει ένα γαϊδουράκι, αυτό την κατάλαβε και την έβαλε να υποσχεθεί να μην κουτσομπολεύσει ποτέ ξανά. Η πάπια στην αρχή αρνήθηκε, αλλά μετά υποσχέθηκε. Όταν έφυγε όμως, δεν κράτησε την υπόσχεσή της, γιατί η παράδοση της οικογένειάς της είναι να κουτσομπολεύει και να είναι περίεργη για όλα. Αυτό συνεχίζει στη θηλυκή εκείνη. Γι' αυτό να προσέχετε και να μην θέλετε τροφή για σχόλια, γιατί ποιος ξέρει, μπορεί να σας παρακολουθούν πάπιες.
Συνολίδα Αθηνά, τάξη Σίγματα. Ο σύλλογος των κουβαλιών. Κάποτε στο χωριό των ζώων της λίμνης Κερκίνης ζούσαν πολλές οικογένειες των κουβαλιών. Η κάθε οικογένεια ζούσε μόνη της και συναντιόταν όλες μαζί τα μεσημέρια όταν βοτούσαν στο ποταμό Στριμώνα για να δροσιστούν. Μια μέρα το γεράκι ανήσυχο τους έφερε τα κακά μαντάτα. Τους είπε πως μια εταιρεία ερχόταν στα μέρη τους και ετοιμαζόταν να φτιάξει έναν μεγάλο αυτοκινητόδρομο που θα περνούσε μέσα από το χωριό των ζώων της λίμνης. Ακόμα τους είπε ότι η ίδια εταιρεία είχε φτιάξει δρόμο που περνούσε από το χωριό των ζώων του βουνού και ο Λύκος προσπάθησε μόνος του να τους αλλάξει γνώμη, δεν τα κατάφερε. Αλλά ούτε το άλογο που τους παρακάλεσε μόνο του κατάφερε να τους πείσει όταν έφτιαξαν μια βιομηχανία μέσα στο χωριό των ζώων του κάτω. Τα κουβάλια μαζεύτηκαν στην πλατεία του χωριού για να βρουν μια λύση. Πρόσεξαν αυτά που τους είπε το γεράκι για τα ζώα των άλλων χωριών και κατάλαβαν ότι ο καθένας μόνος του, όσο και να προσπαθούσε, δεν θα τα κατάφερε. Έτσι αποφάσισαν να φτιάξουν ένα σύλλογο, το Σύλλογο των Κουβαλιών, και κάλεσαν και τα υπόλοιπα ζώα του χωριού της λίμνης Κερκίνης για να τους βοηθήσουν να ετοιμάσουν όλοι μαζί μια μεγάλη γιορτή. Μάζεψαν όσο περισσότερο γάλα μπορούσαν και έφτιαξαν καζάν-τυπί, ακανέδες, κρέμες, παγωτά και άλλα πολλά από τα προϊόντα όλων των ζώων του χωριού. Κάλεσαν την εταιρεία στην γιορτή τους και τους κέρασαν και τους μίλησαν για τη ζωή και τις συνήθειές τους για το πόσο σημαντικό είναι για εκείνο το χωριό τους. Τα κουβάλια με τη συμπεριφορά τους έδειξαν ότι το οικοσύστημα της λίμνης Κερκίνης έχει μεγαλύτερη αξία από οποιαδήποτε εταιρεία. Η εταιρεία από τη Ράλη ενθουσιάστηκε από τα περάσματα και εντυπωσιάστηκε από τη συνεργασία και την ομαδικότητα των ζώων του χωριού της λίμνης Κερκίνης. Κατανόησε ότι η αξία του καθενός κρίνεται από την προσφορά του στο σύλλογο και όχι από την επίδειξη της δύναμής του, και υποσχέθηκε να είναι πιο προσεκτική στο μέλλον, ώστε να μην καταστρέφει τα χωριά των ζώων. Ζηνολίδα Ευαγγελία, 5η τάξη. Το γαϊδουράκι που κάνει όλες τις δουλειές. Το γαϊδουράκι από τα παλιά χρόνια έκανε όλες τις δουλειές. Όλα τα χωράφια που βάλωσε πράγματα, πήγαινε και έφερνε ξύλα και αγαπούσε πολύ τους ανθρώπους. Μια φορά και ένα καιρό, μια οικογένεια από γαϊδουράκια, ο παπάς, η μαμά και το μικρό γαϊδουράκι ζούσαν δίπλα από το ποταμό Στριμώνα στο χωριό των ζώων της λίμνης Κερκίνης. Το μικρό γαϊδουράκι είχε ένα φίλο, το αργάκι, και κάθε μέρα οι γονείς τους τα έστελναν στο σχολείο της κυρίας Κουβάλης. Και εκεί μάθαιναν πολλά πράγματα. Έπαιζαν και διασκέδες. Όταν γυρνούσαν από το σχολείο, οι γονείς τους τα μάθαιναν να βοηθούν τα υπόλοιπα ζώα. Ένα κατσικάκι που δεν είχε κανένα φίλο, επειδή ζούσε σε απομακρυσμένη περιοχή, δεν μπορούσε να παρακολουθήσει το μάθημα της σοφής του Κουβάλης και το ήθελε τόσο πολύ. Ευτυχώς μια μέρα που το γαϊδουράκι γυρνούσε από το σχολείο, είδε το κατσικάκι και το ρώτησε γιατί ήταν λυπημένο και προσφέρθηκε να το βοηθήσει. Έτσι, κάθε μέρα περνούσαν μαζί με το αλογάκι από το σπίτι του και το έπαιρναν μαζί του στο σχολείο, και από την πρώτη μέρα το κατσικάκι έκανε πολλούς φίλους. Η κυρία Κουκουβάγια χάρηκε πάρα πολύ για τη συνεργασία και τη φιλία των μικρών της μαθητών και αποφάσισε να καλέσει όλους τους γονείς για να γνωριστούν. Οι γονείς του κατσικιού ευχαρίστησαν το γαϊδουράκι και το αλογάκι που βοήθησαν την οικογένειά τους, που το χρειαζόταν τόσο πολύ, και έγιναν όλοι φίλοι και έζησαν καλά. Έτσι αποδείχθηκε ότι η φιλία και η συνεργασία βοηθάνε τη γνώση να φτάσει σε όλους. Ο Στριμώνας Αναλοκουβαλητής. Μια φορά και έναν καιρό στη λίμνη Κερκίνη, στο χωριό των ζώων, ζούσε ο κύριος Στριμώνας. Ήταν ο πιο ευγενικός κύριος σε όλο τον κόσμο και έκανε μια δύσκολη και σπουδαία δουλειά που δεν μπορούσε να κάνει κανείς. Ήταν αναλοκουβαλητής. Μάζευε από τα βουνά και
κουβαλούσε κοιλιά πλήτα νερό, γέμιζε και άδειε τη λίμνη Κερκίνη και πότισε όλα τα φυτά του κάμπου. Όλα τα ζώα του χωριού συζητούσαν πώς κάνουν αυτή τη δύσκολη δουλειά. Μια μέρα το μοσχαράκι πήγε να πιει νερό μαζί με το φίλο του κουνελάκι, όταν ξαφνικά είχε ένα μεγάλο κύμα και πήρε το κουνελάκι. Όλα τα ζώα κατηγόρησαν τον κύριο Στριμώνα που δεν μπορούσε να τους πείσει ότι δεν έφταιγε εκείνος. Την επόμενη μέρα το μοσχαράκι πήγε να πιει νερό. Ξαφνικά όμως σκόνταψε σε μια πέτρα και έπεσε στο ποτάμι. Ο κύριος Στριμώνας έβαλε τα δυνατά του αυτή τη φορά και κατάφερε να βγάλει το μοσχαράκι από το νερό. Τα ζώα του χωριού δεν πίστεψαν στα μάτια τους. Συντοκράτησαν όλα μαζί και η βασίλισσα του χωριού, η Μόνικα που ήταν αγελάδα, κήρυξε τον κύριο Στριμώνα ως το πιο γενναίο ποτάμι της χώρας και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρό λιβάδι που ζούσε στη λίμνη Κερκίνη. Μια μέρα ξύπνησε ξαφνικά από μια ανακοίνωση. Αυτή η ανακοίνωση ακουγόταν από το ραδιόφωνο και έλεγε «Ανακοίνωση, φτιάχτηκε το παρεμβητήριο του λιβάδι. Γι' αυτό στο λιβάδι θέλουν να πάνε πρέπει να λαφρούν». Όμως το μικρό λιβάδι δεν ήξερε να κάνει παρεμβητήριο. Γι' αυτό πήγε στο παρεμβητήριο λίγο φοβισμένο. Μόλις πήγε, φοβήθηκε περισσότερο, γιατί είδε τον δάσκαλο που ήταν ψηλό, ενώ αυτός ήταν κολλιούς, και έτσι το χάρηκε σαν γίγαντας. Ο δάσκαλος όμως πλησίασε προς το μέρος του και του είπε να μην φοβάται γιατί δεν θα πάθει τίποτα και θα μάθει κόλπο στο νερό. Ακόμη του είπε ότι θα είναι πάνω δίπλα και δεν θα αφήσει να του συμβεί τίποτα. Το μικρό γουρουνάκι είχε ευτυχισμένο σπίτι του, είπε στους γονείς του για τον δάσκαλο το παρεμβητήριο. Και οι γονείς του χάρηκαν πάρα πολύ που το μικρό τους θα μάθανε τόσο καινούργια πράγματα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Καραπαναγιώτη Γεωργία. Τετάρτη τάξη. Η οικογένεια της κυρίας Αγελάδας. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε μια οικογένεια Αγελάδων κοντά στο ποταμό Στριμώνα. Ο μπαμπάς είπε στη μαμά Αγελάδα να πάνε να μείνει σε έναν άλλο τόπο. Τα παιδιά δεν ήθελαν να φύγουν από το σπίτι τους και ζήτησαν από τους γονείς τους να μην φύγουν. Τα μοσχαράκια, όταν ήρθε η ώρα να φύγουν, κλείστηκαν στο σπίτι. Οι γονείς νόμιζαν ότι τα παιδιά τους ακολουθούσαν. Όταν συνειδητοποίησαν ότι δεν τους ακολουθούν, τρομοκρατήθηκαν. Γύρισαν πίσω στο σπίτι, τα πήραν και στον δρόμο τα ρώτησαν γιατί δεν ήθελαν να φύγουν. Τα παιδιά απάντησαν πως δεν ήθελαν να χάσουν τους φίλους τους και τον όμορφο Στριμώνα. Τότε οι γονείς, αφού το ξανασκέφτηκαν, άλλαξαν γνώμη και αποφάσισαν να μείνουν στο ίδιο μέρος για πάντα. Τα μοσχαράκια κάλεσαν τη μαμά Αγελάδα και υποσχέθηκαν ότι θα βοηθάνε στις δουλειές, θα κουβαλάνε την τροφή, το γάλα και θα φτιάχνουν με τον μπαμπά τους όλα τα νόστιμα προϊόντα τους, το γιαούρτι, το τυρί, τη μυζήθρα και τόσα άλλα. Και από τότε ζουν δίπλα στη Στριμώνα ως μια από τις πιο ευτυχισμένες και παραγωγικές οικογένειες. Η λίμνη Κερκίνη. Η δασκάλα μας η κυρία Κουκουβάλη. Η λίμνη Κερκίνη έχει πολλά και όμορφα ζώα. Ένα από αυτά είναι η κυρία Κουκουβάλη. Τα ζώα της λίμνης προσπαθούσαν να βρουν ένα σοφό, έξυπνο ζώο, το οποίο θα γινόταν δάσκαλος ή δασκάλα του χωριού. Έτσι, έκαναν μια λίστα με διάφορα ζώα τα οποία θα μπορούσαν να πάρουν τη θέση του δασκάλου. Αρχικά διάλεξαν μια πάπια, η οποία αποδείχθηκε ότι ήταν πολύ κουτσομπόλα για να κάνει τη δασκάλα. Επόμενο ζώο στη λίστα ήταν ένα ψάρι. Η επιλογή του οποίου αποδείχθηκε τελικά μοιραία, αφού στην προσπάθειά του να μιλήσει για αρκετή ώρα έξω από το νερό, κόντεψε να πάθει ασφυξία. Μετά από πολλές συνεδριάσεις, τα ζώα αποφάσισαν να κάνουν δασκάλο του χωριού
ένα πανέξυπνο κοινό, το οποίο φημιζόταν για τη σοφία του από την αρχαιότητα και δεν είναι άλλο από την κυρία Κουκουβάρια. Όλα τα ζώα χάρηκαν πολύ που βρέθηκε το επιτέλους ένας δάσκαλος από την επόμενη κιόλας μέρα, έστειλαν τα παιδιά του στο σχολείο του χωριού. Κόκο Βαλεντίνα, τάξη Δέλτα, η υπομονετική χελώνα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια οικογένεια χελωνών. Το μικρό χελωνάκι είχε γενέθλια και ανυπομονούσε να κάνει ένα πάρτι γενεθλίων και να πάρει πολλά δώρα. Είπε στη μαμά του πως θέλει μια μπάλα ποδοσφαίρου για δώρα. Εκείνη το απάντησε ότι δεν μπορεί να του την αναβάσει εκείνη τη στιγμή, αλλά μετά από μερικές μέρες. Το μικρό χελωνάκι θύμωσε πολύ και άρχισε να κλαίει, αλλά η μαμά του είπε πως πρέπει να μάθει να κάνει υπομονή. Το μικρό χελωνάκι συμφώνησε και υποσχέθηκε ότι θα προσπαθήσει. Τότε η μαμά του πρότεινε να πάει μια βόλτα για λίγη ώρα στη λίμνη Κερκίνη και ότι όταν θα επέστρεφε θα το περίμενε μια έκπληξη. Όμως όταν γύρισε στο σπίτι δεν βρήκε κανέναν και άρχισε να στενοχωριέται. Ξαφνικά πετάχτηκαν από μια γωνιά όλοι οι φίλοι και όλοι οι συγγενείς και οι φίλοι του και φώναξαν δυνατά έκπληξη και ξεκίνησε ένα ξέφρενο πάρτι. Το μικρό χελωνάκι αγκάλιασε σφιχτά τη μαμά του και κατάλαβε ότι με την υπομονή κερδίζει περισσότερο και έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Λαζαρία Βασιλική, τάξη Β, το μικρό θαύμα της μέλισσας. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια μέλισσα που ερχόταν κάθε μέρα στη λίμνη Κερκίνη και έπαιρνε τη γύρι από τα λούδι. Αυτή τη γύρι την πήγαινε από λούδι σε λούδι, χωρίς να το καταλαβαίνει. Έκανε μια δουλειά που σε εμάς φαίνεται να είναι θαύμα. Όμως αυτή είναι η δουλειά της μέλισσας. Αυτό το θαύμα το είδε στην αυλή μας. Παίρνοντας η μέλισσα τη γύρι από μια ροζ τριανταφυλλώτη πήγε σε μια κίτρινη. Την άνοιξε, αντί για κίτρινα τριανταφυλλά έγιναν ροζ. Μανταλία Ευαγγελία, τάξη Δέλτα. Η αθλητική ομάδα των Κατσικιών. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια αθλητική ομάδα των Κατσικιών που όλη μέρα και όλη νύχτα γυμναζόντουσαν. Πηδούσαν στα δέντρα, σκαρφάλωναν στα βράχια, έκαναν ακροβατικά σε επικίνδυνα μέρη και άλλα πολλά. Στην ομάδα υπήρχε και ένα μικρό κατσικάκι που δεν τα κατάφερνε και τόσο καλά και κάθε φορά που έπεφτε έμενε πίσω. Τα υπόλοιπα κατσίκια το κορόιδευαν και γελούσαν μαζί του. Μια μέρα που έμεινε πολύ πίσω από τα υπόλοιπα κατσίκια της ομάδας, συνέχισε να περπατάει λυπημένα, ώσπου κατάλαβε ότι χάθηκε. Συνέχισε να περπατάει περιπλανόταν για ώρες στο δάσος, ολόκληρες και ξαφνικά βρέθηκε σε μια φάρμα με ζώα δίπλα στη λίμνη Κερκίνη. Κρύφτηκε πίσω από έναν σωρό από φθανό και λίγες μέρες μετά έκανε πολλούς φίλους. Του φερόταν καλά και δεν τον κορόιδευαν. Η ομάδα του από καιρό τον επισκέφτηκε και του είπε ότι τον έλειψαν πολύ. Όμως το μικρό κατσικάκι προτίμησε να μείνει εδώ με τους καινούριους του φίλους και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Μαξιμιάδος Μιχάλης, τάξη Τρίτη, ο χαμογελαστός λύκος. Κάποτε στο ποταμό Στριμώνα ζούσε ένας λύκος και μία λύκαινη. Αυτοί οι δύο ήταν πολύ αγαπημένο ζευγάρι και αποφάσισαν να αποκτήσουν ένα λυκάκι, όπως και έγινε. Το λυκάκι ήρθε στον κόσμο και τους έδωσε μεγάλη χαρά.
Ο καιρός περνούσε, το λυκάκι μεγάλωνε και γινόταν όλο και πιο χαρούμενο. Κάθε μέρα έπαιζε και βοηθούσε τους γονείς και τους φίλους του και του είχαν δώσει το όνομα το χαμογελαστό λυκάκι. Ήταν υπάκουο και πρόθυμο και δεν στεναχωρούσε ποτέ τους γονείς του. Μια μέρα ξαφνικά το λυκάκι, καθώς έπαιζε στο ποταμό Στριμώνα, είδε ένα κατσικάκι που κινδύνευε να πληγεί. Στην προσπάθειά του να το βοηθήσει, απομακρύνθηκε πάρα πολύ και έφτασε στο σπράγμα της λίμνης Κερκίνης. Οι γονείς του που έψαχναν απελπισμένα για ώρες, τελικά τον βρήκαν να παίζει με το μικρό κατσικάκι και τους αργυρομπελεκάδους. Το χαμόγελο εμφανίστηκε ξανά στο πρόσωπο των γονιών και το λυκάκι υποσχέθηκε να είναι πιο προσεκτικό στο μέλλον. Τα χρόνια πέρασαν, το λυκάκι μεγάλωσε και παρέμεινε ο ίδιος χαμογελαστός λύκος. Μαξιμιάδου Φανή, τάξη 6. Το μεγάλο δέντρο των προβάτων. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα χωριό, ζούσε ένας βοσκός που είχε ένα κοπάδι με πρόβατα. Μια μέρα που είχε βγάλει τα πρόβατα να βοσκήσουν, κάθισε σε έναν βράχο για να ξεκουραστεί. Όμως τα πρόβατα ήθελαν περισσότερη τροφή να φάνε, η οποία δεν υπήρχε σε εκείνο τον τόπο και γι' αυτό αποφάσισαν να φύγουν μόνα τους και να ψάξουν αλλού για τροφή. Έφτασαν στο όμορφο χωριό των ζώων της λίμνης Κερκίνης, όπου δίπλα στον ποταμό Στριμώνα υπήρχε όση τροφή ονειρευόταν. Αφού χόρτασαν, ήθελαν να ξεκουραστούν. Έψαχναν για ένα δέντρο με μεγάλη σκιά, αλλά δεν έβρισκαν πουθενά. Τους βοήθησε τελικά ένας πελαργός, ο οποίος πέταξε ψηλά, βρήκε ένα μεγάλο δέντρο που χωρούσε όλα τα πρόβατα και τα οδήγησε εκεί. Μετά από πολλή ώρα, ο βοσκός βρήκε τα πρόβατα που ξεκουραζόταν στη σκιά του δέντρου και προσπάθησε με φωνές να τα πείσει να τον ακολουθήσουν πίσω στο χωριό του. Όμως τα πρόβατα δεν έφευγαν. Γι' αυτό και ο βοσκός αποφάσισε να φτιάξει μια φάρμα κοντά στο δέντρο και να μείνουν για πάντα εκεί. Ονόμασαν το δέντρο το μεγάλο δέντρο των προβάτων και έζησαν για πάντα καλά. Μαρτίνη Πετρούλα, τάξη 10. Το μικρό χαρούμενο γεράκι. Μια φορά και έναν καιρό, ένα γεράκι ζούσε στη λίμνη Κερκίνη με την οικογένειά του. Κάθε μέρα έβγαινε βόλτα και πετούσε πάνω από τη λίμνη. Παρατηρούσε από ψηλά τις φωλιές των άλλων πουλιών που ζούσαν στο δάσος γύρω από την Κερκίνη. Πουλιά όπως η ροδί, οι κορμοράνοι, οι λαγώνες και άλλα πολλά. Όμως κανένα από τα άλλα μικρά πουλιά δεν πλησίαζε το μικρό γεράκι, γιατί το φοβόταν και δεν γνώριζαν πόσο χαρούμενο είναι. Ώσπου μια μέρα, εκεί που πετούσε το γεράκι, ξαφνικά τον πλησίασε ένας μικρός ταραρέος κορμοράνος και του πρότεινε να γίνουν φίλοι. Το μικρό γεράκι καταχάρηκε και συμφώνησε αμέσως. Στη συνέχεια γνώρισε και τα αδέρφια του μικρού κορμοράνου. Και όλοι μαζί έγιναν χώριστοι φίλοι. Το μικρό χαρούμενο γεράκι δεν έμεινε ποτέ ξανά μόνο του και έζησε για πάντα ευτυχισμένο. Σαμαρά Ευαγγελία, τάξη Α. Λίγαν παρέα των πουλιών. Μια φορά και έναν καιρό, στη λίμνη Κερκίνη ζούσαν τα χρωματιστά πουλιά. Αυτά τα πουλιά ήταν πολύ όμορφα.
Περισσότερα από όλα ζήλευαν τα βουβάρια, τα οποία μια μέρα αποφάσισαν να φωνάξουν όλα τα ζώα της λίμνης και να αποφασίσουν ποιος θα γίνει ο αρχηγός. Κάποια ζώα έλεγαν να γίνουν αρχηγοί τα χορηγών πουλιά, γιατί ήταν πανέμορφα. Τα βουβάρια ήθελαν να γίνουν αυτά, γιατί ήταν πιο δυνατά. Τελικά σκέφτηκαν ότι όλα τα ζώα είναι χρήσιμα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Σαμαράς Χρήστος, τάξη Λ. Το υπεύθυνο άλογο. Μια φορά και έναν καιρό είπαν ένα υπεύθυνο άλογο. Ζούσε στο χωριό των ζώων της Λίμνης Κερκίνης και ήταν τόσο υπεύθυνο που ποτέ δεν άφηνε τις δουλειές του μισοπεριωμένες. Μια από τις δουλειές του ήταν να φυλάει τα πρόβατα των κοπαδιών της περιοχής, γιατί οι σκύλοι είχαν πάει διακοπές στη Χαβάη. Το υπεύθυνο άλογο, παρά το γεγονός ότι πρόσεχε τα πρόβατα, προστάτευε τους λύκους και κυρίως το λυκάκι, τα οποία συνήθιζαν να πιτσουλίνουν στη λίμνη και κινδύνευαν να κολλήσουν στη λάσπη του βυθού. Μια ηλιόλουστη μέρα, ένα μικρό και ζωηρό προβατάκι κοιτούσε τα βουνά και θυμήθηκε ότι είχε ακούσει πως το βουνό Πέρις, που βρισκόταν λίγο χιλιόμετρα μακριά, υπήρχε το πιο σπάνιο και όμορφο λουλούδι του κόσμου. Ξαφνικά του ήρθε η ιδέα να κάνει δικό του αυτό το ξεχωριστό λουλούδι. Έτσι του ήρθε ο βράδυ το προβατάκι, ξέφυγε από τη μαμά του και πήρε τον δρόμο για εκείνο το βουνό. Το άλογο εκείνη την ώρα κοιμόταν, αλλά ξύπνησε από τα βήματα του μικρό προβάτη. Αμέσως κατάλαβε τι είχε συμβεί και άρχισε να ψάχνει τα χνάρια του προβάτη. Και μόλις τα βρήκε, άρχισε να τα ακολουθεί. Μετά από αρκετές ώρες πορείας, βρήκε το προβατάκι τον ορφμένο στην άκρη ενός γκρεμού. Το προβατάκι γύρισε και του είπε: «Αν με βοηθήσει να πάρω το λουλούδι που είναι δίπλα μου, σου υπόσχομαι πως θα γυρίσουμε πίσω». Το άλογο συμφώνησε και έτσι γύρισαν πίσω σώα και βροντίς. Την επόμενη μέρα φυσούσε και έβγαινε ένα μικρό λυκάκι και νικούσε ένα μαύρο σύνορο. Εκείνο το σύνορο κατευθυνόταν στη λίμνη. Το μικρό λυκάκι δεν πρόσεξε τη λίμνη γιατί κοιτούσε συνέχεια το σύνορο. Το άλογο έτρεξε αμέσως να το πιάσει, αλλά αυτό είχε ήδη πέσει μέσα στο νερό. Το άλογο έκανε μια καταπληκτική βουτιά και κατάφερε να το σώσει. Το μικρό λυκάκι το βγήκε από το νερό, τίναξε τις τρίχες του για να στεγνώσει και αυτές φούντωσαν και όλοι άρχισαν να γελάνε. Και έτσι περνούσε ο καιρός για το άλογο, άλλο τον Ελλήνας και άλλο τον Ελικαίη. Και ζήσαν εμείς καλά και αυτοί καλύτερα. Φώτης Φωτιάδης, τάξη έξω. Η γειτονιά με τις βαγιές. Αυτή η ιστορία ξεκινά στην Αθήνα Λίμνη Κερκίνη. Οι ήρωές μας είναι ένας ποιητής και ένας ερωδιός. Ζούσαν με τις οικογένειές τους στη γειτονιά με τις βαγιές. Οι δύο φίλοι έπαιζαν συνέχεια με τους φίλους τους. Τα δύο πουλιά έπαιζαν συνέχεια με τους φίλους τους και το βράδυ πήγαιναν να ακούσουν ιστορίες από την κυρία Κουκουβάγια. Όμως μια μέρα οι γονείς τους σπάσαν στην Ηράκλεια, στον Θεοδόκο και σε άλλα χωριά και πόλεις για να τους δείξουν κάποια πράγματα για τον ανθρώπινο πολιτισμό. Οι δύο φίλοι απόρρισαν που ο άνθρωπος δεν είχε φτερά και είπαν στους φίλους τους τι είδαν στα μέρη που πήγαν. Όλοι προσέμεναν το στόμα ανοιχτό όταν άκουσαν τις ιστορίες τους. Λίγες μέρες αργότερα, στο σχολείο των παιδιών, προγραμματίστηκε μια εκδρομή σε κάποια από τα μέρη που είχαν πάει οι δύο φίλοι, με τους γονείς. Αυτό το γεγονός έφερε μεγάλη χαρά σε όλους.